Όλα λοιπόν ξεκίνησαν με ένα email που μας κάναν την τιμή να μας προσκαλέσουν στο King of the Kings. Το King of the Kings είναι μια διοργάνωση που έγινε για τα 10 χρόνια που έκλεινε το King of Europe. Τετάρτη πρωί είμαστε έτοιμοι, ξεκινάμε από το σπίτι γύρω στις 11 η ώρα να πάμε προς Πάτρα. Μας περίμενε το καράβι για να περάσουμε απέναντι η Ιταλία. Από Ιταλία θέλαμε άλλα 2 καράβια. Το ένα θα μας πήγαινε απέναντι στη Σικελία και από τη Σικελία θα φτάναμε στο λιμάνι για να περάσουμε απέναντι για Μάλτα. Βρήκαμε και φαν. Έτσι. Εδώ είσαστε, παιδιά. Γιατί παντού γνωρίζουν τον Χριστό. Έτσι. Εγώ θεώρησα σωστό να πάρω 2 ανθρώπους με πολύ μεγάλη εμπειρία στο χώρο όλα αυτά τα χρόνια. Ήταν και οι 2 παλιά οδηγοί και έχουν ασχοληθεί πολύ με το χώρο του Τρίστ. Και φέτος ήταν οι 2 άνθρωποι που ξέρουν καλύτερα από τον καθένα, θεωρώ, τις δυνατότητες της δικές μου και του αυτοκινήτου και έχουν δει και τον τρόπο που οδηγώ. Γι' αυτό λοιπόν έκανα πρόταση στο Γιώργο το Σαράφη και στο Μαργαρίτη τον Κατσανίδη να έρθουν μαζί μου σε αυτό το δύσκολο έργο, να σταθούν δίπλα μου και να ανεβάσουμε την Ελλάδα όσο πιο ψηλά μπορούμε. Το ταξίδι μας ήταν σχετικά εύκολο, είχαμε κάποιες δυσκολίες, δεν είχαμε περιορισμό χρόνου στο πήγαινε. Με 2 λάστιχα που πάθαμε από μια ατυχία, ας το πω έτσι, αγχωθήκαμε λίγο γιατί έγινε όλο αυτό στη Σικελία, αλλά κατά τα άλλα, έξω από την πολύ κούραση, όλα ήταν ευχάριστα και ο δρόμος ήταν πολύ ωραίος. Περνώντας στη Μάλτα τώρα την Παρασκευή πλέον το πρωί, φτάσαμε στο χώρο που θα διεξαγόταν ο αγώνας. Στήσαμε, ήμασταν έτοιμοι, περάσαμε τους ελέγχους, τους διοικητικούς και ούτω καθεξής και περιμέναμε την έναρξη του αγώνα και τα briefing. Ο σκοπός ο δικός μας ήταν να ψάξουμε και να βρούμε το αυτοκίνητο, γιατί δεν το έχουμε οδηγήσει ξανά με σέμι και στο ελληνικό πρωτάθλημα, όπως ξέρετε, απαγορεύονται, και έπρεπε να κάτσουμε να ψάξουμε να βρούμε και το αυτοκίνητο και την πίστα. Είχαμε διπλή δουλειά να κάνουμε μαζί με τα παιδιά. Το βρήκαμε το αυτοκίνητο όσο καλύτερα μπορούσαμε και ήρθε η ώρα για τα βαθμολογημένα. Λοιπόν, στα βαθμολογημένα που ήταν βράδυ γίνανε, κάναμε 2 πολύ καλά περάσματα. Θεωρήσαμε ότι ήμασταν μέσα στην τριάδα και το επόμενο πρωί θα μαθαίναμε τα αποτελέσματα. Το αποτέλεσμα τελικά ήταν 4ο βαθμολογημένο του αγώνα. Μια πολύ καλή επίδοση για πρώτη φορά με τέτοιους αντιπάλους και σε τέτοιο επίπεδο. Και ήμασταν πολύ ευχαριστημένοι και ξεκινάμε για να πάμε για τις μάχες της 16. Την ώρα που πάει να ξεκινήσει ο αγώνας, ο καιρός δεν μας έκανε τη χάρη. Με αποτέλεσμα να ρίξει μια πολύ δυνατή βροχή. Άλλαξαν τελείως τα δεδομένα και για μας και για το αυτοκίνητό μας. Και προσπαθήσαμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να πάμε όσο καλύτερα είναι δυνατόν στις μάχες της 16. Βλέποντας αυτή την κατάσταση και την κατάληξη με τον καιρό, είχαμε ευτυχώς μαζί μας ένα μηχάνημα που χαράζει τα ελαστικά. Οπότε χαράζουμε τα semi-slick, τα κάνουμε στην ουσία βρόχινα. Στις μάχες λοιπόν ξεκινήσαμε με τη Daniel Murphy.
οποία χρειάστηκε να πάμε σε ένα sudden death για να περάσουμε στην επόμενη φάση. Στην επόμενη φάση βρεθήκαμε με τον νικητή του αγώνα και πρώτο στα βαθμολογημένα μέχρι εκείνο το σημείο, Steve Baxi Biaggioni. Με τον Steve κάναμε την πρώτη μάχη, ήρθαμε ισόπαλοι, χρειάστηκε και με τον Steve να πάμε σε sudden death. Μετά από μια ζημιά στο κομπρέσορα που μας πέταξε τους σημάντες στις δύο τελευταίες στροφές, χωρίς δύναμη στο αυτοκίνητο, αναγκαστήκαμε και χάσαμε δίκαια από τον Steve Baxi Biaggioni. Και μετά από εκείνο το αποτέλεσμα πηγαίναμε για τρίτη, για τέταρτη θέση. Ήταν με τον Conti, στην οποία χάσαμε και καταλήξαμε στην τέταρτη θέση συνολικά στον αγώνα. Σημαντική βέβαια η τέταρτη θέση για μας, για πρώτη φορά στο εξωτερικό. Πολύ όμορφη διοργάνωση, πολύ διαφορετικά τα πράγματα από θέμα χορηγιών, αντιπάλων και ούτω καθεξής. Σαν Έλληνες οδηγοί πιστεύω είμαστε σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Μην ξεχάσω να ευχαριστήσω τον Τζότζεφ Γκαλέα για την πολύτιμη βοήθειά του καθ' όλη τη διάρκεια που ήμασταν στη Μάλτα. Ευχαριστούμε, Τζο. Αυτό. Λίγα λόγια για το αυτοκίνητο που τρέχουμε. Είναι ένα BMW Mi 3 E36 3,2 με ένα compressor kit Pro Charger. Η πίεση που το δουλεύουμε το αυτοκίνητο τώρα είναι στο 0,9 αυτή τη στιγμή και αποδίδει 550 ύπους. Το αυτοκίνητο είναι 1200 κιλά με πολυεστερικές βελτιώσεις, πλαστικά τζάμια και όπως καταλαβαίνετε έχει και πολλά άλλα custom πράγματα πάνω βελτιωμένα για drift, όπως roll bar, ψαλίδια και διάφορα άλλα. Ναι, μας αναστάτωσες, ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την εμπειρία. Μεγάλη μας τιμή, σηκώσαμε την ελληνική μας σημαία ψηλά. Πολύ σημαντικό. Κοιμάτιζε σε όλο το Σαββατοκύριακο. Η μόνη σημαία χώρας. Η μόνη σημαία χώρας. Και ήταν και τεράστια. Και πήραμε συγχαρητήρια σαν ομάδα και άρα πήρε συγχαρητήρια και η χώρα μας. Να ευχαριστήσουμε και την ΟΜΑΕ που μας βοήθησε και μας στήριξε. Όλους τους χορηγούς της Super Fast Ferries
που αντιλήφθηκε την εθνική ταυτότητα της προσπάθειας που κάναμε. Είχαν και αγωνία να πούμε στην επιστροφή και μας ρωτάγαν Να δείτε βίντεο, μας περιμένανε όλα από το καράβι και λέγανε τι κάνατε, πώς πήγανε. Ενώ ας πούμε γνωρίζανε στο πήγαινε, γνωρίζαν 2-3 άνθρωποι μέσα εδώ, μας παρκάραν το αυτοκίνητο. Όταν επιστρέψαμε είχε συζητηθεί τόσο πολύ αυτό το πράγμα που μας ρωτήσαν τουλάχιστον 15 άνθρωποι συνεργάτες εδώ μέσα στη Superfast και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτά παιδιά, μέχρι τον επόμενο αγώνα, δείτε τα πλάνα και τους χορηγούς μου τους υπόλοιπους. Ακόμα μια φορά. Θα παίξουν λογικά και στο βιντεάκι, λογικά θα τους βάλουμε στο βιντεάκι από κάτω για να μην τους λέμε... Φώσε λίγο σπόνσορες. Θέλουμε σπόνσορες. Τώρα δεν πρέπει να παίζει το βίντεο αυτό, πρέπει να παίζουν οι sponsors κανονικά. Ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Όλους όσους με βοήθησαν. Έχουμε στην επόμενη προσπάθεια. 30 λεπτά πατάμε πάτρα. Δεν ελπίζουμε, θα πάμε στην επόμενη φορά καλύτερα. Θα γνωρίζουμε το ημισλίκ, θα έχουμε ένα καινούριο αυτοκίνητο μάλλον. Δεν το ξέρετε, εμείς το ξέρουμε. Δεν σας λέμε τι είναι. Όχι, δεν θα φτιάξει Ιαπωνέζικο. Θα πάρει Ιταλό. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε και για το ενδιαφέρον στο Facebook, για τις ερωτήσεις. Προσπαθούσαμε όσο το δυνατόν να ενημερώνουμε τη σελίδα. Είχαμε πρόβλημα με το ίντερνετ βέβαια γιατί ήταν χρεώσεις και εξωπραγματικές. Δεν μπορούσαμε να πάμε. Θανασάκης, υπεύθυνος για όλο το... Και ο Βαγγέλης, εδώ το team. Τους ευχαριστούμε όλους. Σημαντικά άτομα όλοι. Όλοι σημαντικά.